Καλησπέρα. Εδώ είμαστε, score.gr, επαρχιακές ομάδες. Πέμπτη σήμερα, 16 Ιουλίου του 2026. Θα δούμε τα τελευταία νέα των επαρχιακών ομάδων. Πάμε να ξεκινήσουμε, να μην χάνουμε χρόνο, να δούμε λίγο πώς έχει να κάνει το ρεπορτάζ του Πανετολικού. Σήμερα οι Αγρινιώτες στις 8 θα δώσουν το πρώτο τους φιλικό για την νέα αγωνιστική σεζόν. Στις 8 θα φιλοξενηθούν από την Ομόνοια στο ΓΑΣΥΠΗ. Μιλάμε για την πρωταθλήτρια Κύπρο, μια ομάδα η οποία θα είναι σαφώς σε καλύτερη αγωνιστική κατάσταση, πιο ποιοτική ομάδα, καθώς την ερχόμενη Τρίτη οι πράσινοι θα αντιμετωπίσουν την Καϊράτ για τα προκριματικά του Champions League. Όμως ο Γιάννης Αναστασίου θα έχει την ευκαιρία να δει για πρώτη φορά σε συνθήκες αγώνα όσο δουλεύει καθημερινά από την έναρξη της προετοιμασίας, η οποία τις τελευταίες 3 εβδομάδες λαμβάνει χώρα στο Εμιλέον. Σίγουρα όμως θα ήθελε να έχει περισσότερες επιλογές στη διάθεσή του, καθώς η αποχώρηση κάποιων κομβικών ποδοσφαιριστών και η αναμονή για την κάλυψη των κενών που υπάρχουν κυρίως στη μεσαία γραμμή αλλά και την κορυφή της επίθεσης περιορίζουν τις διαθέσιμες λύσεις. Πάμε να δούμε ποιοι ποδοσφαιριστές ταξίδεψαν για την Κύπρο. Οι Αγρινιώτες από εχθές βρίσκονται στο νησί της Αφροδίτης. Πάμε να τους δούμε. Αλμπάνης, Άλεξιτς, Αποστολόπουλος, Μπάση, Μπρέγκου, Γερνάς, Γκοτζάι, Γκράναθ, Κόγιτς, Κουτσερένκο, Λομπάτο, Μανρίκε, Μαυρίας, Νικολάου, Όλσον, Οπόκου, Προδρομήτης, Ράδος, Σατσιάς, Μυρλής, Στάγκητς, Ξενόπουλος. Συμμετέχουν στην αποστολή. Είναι διαθέσιμα κανονικά και τα 5 μεταγραφικά αποκτήματα. Στον αντίποδα θα μείνουν στο Αγρίνιο να συνεχίσουν το πρόγραμμά τους, την αποθεραπεία τους, η Έστεμπαν, ο οποίος έχει το οστικό είδημα, το κουβαλάει από τα τέλη της περασμένης σεζόν, ο Παρδαλός, ο οποίος έχει θυλάσει το δικέφαλο, όπως και οι νεαροί Παπαζόης, Γαλιάτσος και Εσκετζής. Είναι ένα φιλικό το οποίο είναι αρκετά απαιτητικό, όπως είπαμε, λόγω του μεγέθους του αντιπάλου. Μιλάμε για την πρωταθλήτρια Κύπρο, μια ομάδα η οποία τα τελευταία χρόνια βαδίζει με πολύ στοχευμένα βήματα και έχει καθιερωθεί στην ελίτ του κυπριακού ποδοσφαίρου, αλλά και τη βλέπουμε συνέχεια και στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Μια ομάδα την οποία την ξέρει πολύ καλά ο Γιάννης Αναστασίου, πέρασε από διάφορα πόστα, από προπονητής, ήταν και στο σχεδιασμό του συλλόγου, σύμβολος, αξίζει να πούμε στο σημείο αυτό. Όλα τα παραπάνω σε συνδυασμό με την υψηλή θερμοκρασία. Εντάξει, η Κύπρος, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνους, φημίζεται για την ζέστη την οποία έχει, που θα επικρατεί κατά την πρώτη σέντρα στους 31 βαθμούς. Επιβάλλει μια ειδική διαχείριση από το προπονητικό επιτελείο, το οποίο αναμένεται να δώσει χρόνο συμμετοχή σε περισσότερους ποδοσφαιριστές και, όπως είπαμε, και στα νέα μεταγραφικά αποκτήματα. Δεν υπάρχει κάποια ξεκάθαρη εικόνα για την αρχική εντεκάδα. Φυσικά όλα τα βλέμματα θα στραφούν στον μαροκινό επιθετικό Χάφα Μιν Μπάση, ο οποίος αποκτήθηκε για να διαδραματίσει πρωταγωνιστικό ρόλο και αναμένεται να καταγράψει τα πρώτα αγωνιστικά λεπτά με την κίτρινο-μπλε φανέλα. Αυτά πάνω κάτω αναφορικά με το σημερινό φιλικό. Εντάξει, δεν είναι για συμπεράσματα. Ό,τι και να γίνει είναι για τους προπονητές, γιατί εντάξει, υπάρχει και το σχετικό κλισέ ότι τα φιλικά είναι για τους προπονητές και ταιριάζει απόλυτα στην προκειμένη περίπτωση, γιατί δεν θα έχει καμία σχέση η εντεκάδα που θα ξεκινήσει σήμερα σε σχέση με αυτή που θα δούμε στην πρεμιέρα της Stickman Super League. Να πούμε ότι και στις 9 σήμερα είναι η κλήρωση του νέου πρωταθλήματος. Τώρα, κατά τα λοιπά, η αποστολή του Πανετολικού θα διαμείνει και το βράδυ στην Λευκοσία και αύριο θα βρίσκεται στην Ελλάδα, καθώς το απόγευμα της Παρασκευής είναι προγραμματισμένη προπόνηση στο Εμιλέον. Οι προπονήσεις θα συνεχιστούν και το Σαββατοκύριακο και στη συνέχεια θα πάρουν τις ανάσες τους, καθώς για 5 μέρες θα είναι διαθέσιμοι να ξεκουραστούν, να γεμίσουν μπαταρίες, γιατί οι εντάσεις ολοένα και αυξάνονται. Έχει δοθεί ειδική έμφαση σε αυτό το πρώτο στάδιο της προετοιμασίας. Τώρα, ξαναλέω, για την 11 δεν υπάρχει κάτι ξεκάθαρο. Θα τεστάρει πράγματα, θα τεστάρει καταστάσεις. Θέλει να δει και τους νεαρούς παίκτες.
αρτινός τεχνικός. Να μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί οι τρεις ποδοσφαιριστές, οι νεαροί οι οποίοι συμμετέχουν στην προετοιμασία, έχουν δείξει πολύ θετικά δείγματα και αναμένεται να πάρουν το βάπτισμα του πυρός στο σημερινό φιλικό. Έτσι δείχνει η τωρινή κατάσταση. Αναφέρομαι στους νεαρούς Αλμπάνη, Γερνά και Αδαμόπουλο, οι οποίοι μπήκαν από την πρώτη μέρα στις προπονήσεις και μένει να τους δούμε να παίρνουν και τα πρώτα τους αγωνιστικά λεπτά. Κάπως έτσι είναι τα τελευταία νέα που αφορούν τον Πανετολικό. Πάμε στον Όφη, ο οποίος και ο Όφη συνεχίζει κανονικά την προετοιμασία του. Είχαμε πει σε προηγούμενη μας τοποθέτηση πως ο Όφη βρίσκεται κοντά σε επιθετικό. Θέλει να τον έχει πριν η αποστολή αναχωρήσει για την Ολλανδία και το Ρόζενταλ, όπου θα πραγματοποιηθεί το βασικό στάδιο της προετοιμασίας, και ο εκλεκτός είναι ο 33χρονος Κέναν Κόντρο, μια περίπτωση που εντάξει, είναι ένα όνομα το οποίο και μόνο από το βιογραφικό του προμηνεί την ποιότητα την οποία διαθέτει. Έχει χρηστεί και διεθνής κατά το παρελθόν με την Εθνική Βοσνίας με 15 συμμετοχές. Βρίσκονται σε προχωρημένες επαφές οι δύο πλευρές, ο Όφη με την Φερεντσβάρος όπου και ανήκει. Πάμε να δούμε κάποια πράγματα για τον μπαρωτοκαπνισμένο, όπως χαρακτηρίζεται επιθετικός, ο οποίος έκανε τα πρώτα του ποδοσφαιρικά βήματα στην Ακαδημία της Αντιούκο, προτού ενταχθεί στα τμήματα υποδομής της Real Sociedad. Έπαιξε με την ομάδα Β, κατέγραψε 76 συμμετοχές με 16 τέρματα και μία assist, έχοντας ενδιάμεσα και έναν σύντομο δανεισμό στην Λαγκούν. Το καλοκαίρι του 2014 μετακινήθηκε με ελεύθερη μορφή στην Οσασούνα. Εκεί ήρθε η πρώτη μεγάλη καθιέρωση. Έπαιξε 88 φορές με τη φανέλα της ομάδας από την Παμπλώνα. Έβαλε 15 γκολ και μοίρασε και 5 assist και τράβηξε κατά τα φαινόμενα τα βλέμματα αρκετών ευρωπαϊκών συλλόγων πάνω του. Και κάπως έτσι αυτό μεταφράστηκε με την μεταγραφή στην Mainz, η οποία έδωσε γύρω στο 1.700 για να τον κάνει δικό του. Αν και στη Γερμανία τα πράγματα δεν πήγαν για τον ίδιο πως τα ήθελε, έπαιξε μόλις 10 φορές και συνέχεια έπαιξε στην Ελβετία για λογαριασμό της Grasshoppers στην Κοπεχάγη. Να πούμε μάλιστα ότι η δανέζικη ομάδα πλήρωσε 1.600 στην Mainz. Εκεί έπαιξε για 18 παιχνίδια και σκόραρε και 6 τέρματα. Και φτάνουμε ισχύως τον Ιανουάριο του 2019, όπου η Athletic Bilbao τον απέκτησε με ένα ποσό της τάξης των 900.000 ευρώ και συνολικά με την ομάδα από το Σαν Μαμές κατέγραψε 27 συμμετοχές, 4 γκολ, ενώ ακολούθησε και ένα σύντομος δανεισμός στη Βαγιαδολίδ. Πριν φτάσουμε στην Ουγγαρία, όπου αναμφίβολα συναντάμε την πιο παραγωγική περίοδο στην καριέρα του. Έπαιξε στην Φερέχβαρ, όπου έπαιξε σε 88 παιχνίδια, σκόραρε 44 τέρματα και παρατηρούμε το εντυπωσιακό νούμερο του 0,5 γκολ ανά παιχνίδι. Μοίρασε επίσης και 9 τελικές πάσες και οι επιδόσεις που έκανε με την Φερέχβαρ ανάγκασαν τον κορυφαίο σύλλογο της χώρας, την Φερεντσβάρος, να τον αγοράσει τον Ιανουάριο έναντι 600.000 ευρώ. Εκεί έπαιξε 19 παιχνίδια σκοράροντας και 2 γκολ και τα τελευταία χρόνια δεν βρήκε να πούμε την σταθερότητά του στην Φερεντσβάρος. Έπαιξε δανεικός στην Γκαζιάντεπ την προπέρσινη σεζόν, έπαιξε σε 32 παιχνίδια με 8 γκολ και 1 assist και τη σεζόν που ολοκληρώθηκε έπαιξε στην Real Σαραγώσα, όπου μέτρησε 34 συμμετοχές και 8 γκολ. Αυτό έτσι εν συντομία είναι το βιογραφικό του Βόσνιου πολύπειρο επιθετικού. Ο δανεισμός του με τους Ισπανούς ολοκληρώθηκε και επίσημα στις 30 του Ιουνίου και κάπως έτσι οι άνθρωποι του Όφη έκαναν την ανάλυση προς το πρόσωπό του, συζήτησαν με την Φερεντσβάρος και απομένουν κάποιες τελικές λεπτομέρειες. Το ρεπορτάζ κάνει λόγο, όπως είπαμε, για προχωρημένες επαφές και κάποιες λεπτομέρειες στο οικονομικό
και κάποια διαδικαστικά θέματα που μένουν και να μετακινηθεί ο Κέναν στο Ηράκλειο, γιατί θέλει ο Όφη να συμπληρώσει το puzzle με τον Ισέκαλα και τον Θεοδοσουλάκη, να έχει μία τριάδα φορ στο βασικό στάδιο της προετοιμασίας. Οπότε αυτός ο παίκτης, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, βρίσκεται κοντά στον Όφη. Παρ' όλα αυτά η δουλειά συνεχίζεται με εντατικούς ρυθμούς, πριν και την αναχώρηση για την χώρα της Τουλίπας. Αυτά για τον Όφη. Πάμε στην ΑΕΛ, όπου θεωρητικά με την ανακοίνωση του Γιώργου Δελιζής, ο οποίος θα πάρει το πόστο του Γενικού Αρχηγού, ολοκληρώνεται μια ιδιαίτερη ισχυρή τριάδα ανθρώπων, οι οποίοι έχουν βαθιά γνώση του ποδοσφαίρου, τόσο εντός όσο και εκτός των 4 γραμμών, μαζί φυσικά με τον Σωτήρη Κυριάκο που έχει αναλάβει το ρόλο του Γενικού Διευθυντή και του Μάκη Μπελεβώνη, ο οποίος θα είναι ο τεχνικός διευθυντής. Η ΑΕΛ δημιουργεί ένα σχήμα με εμπειρία, ποδοσφαιρική κουλτούρα και ξεκάθαρη στόχευση. Και να πούμε ότι η συγκεκριμένη επιλογή παρατηρεί μια διαφορετική φιλοσοφία σε σχέση με τον περσινό σχεδιασμό, ο οποίος δεν δικαίωσε της προσοχής και κατέληξε στον υποβιβασμό της ομάδας. Αυτή τη φορά οι Βυσσινοί υπό άλλο διοικητικό πόστο, με το Ζη Στυλιανό, επιχειρούν να χτίσουν πάνω σε πρόσωπα που γνωρίζουν τις απαιτήσεις των μεγάλων ομάδων του πρωταθλητισμού και μπορούν να λειτουργήσουν ως πυλώνες για την επόμενη μέρα του συλλόγου. Το πιστεύω προσωπικά και εγώ ότι μπορεί να γίνει σε πράξη αυτό. 3 ανθρώποι οι οποίοι ξέρουν πώς κινούνται τα πράγματα, έχουν αναπτύξει ιδιαίτερες επαφές μετά και το πέρασμά τους ως ποδοσφαιριστές. Και πάμε τώρα να δούμε μια ανατροπή η οποία υπάρχει στην εταιρεία ένδυσης. Όλες οι ενδείξεις και το ρεπορτάζ έκανε λόγο πως η ΑΕΛ θα έχει ως χορηγό ενδυτικό την Τζιβόβα, αλλά κάτι τέτοιο δεν θα γίνει σε πράξη, καθώς οι Βυσσινοί έχουν έρθει σε συμφωνία με την Ερίμα, μια εταιρεία η οποία έντυσε επίσης πέρσι την Κηφισιά και την Αναγέννηση Καρδίτσας και ανανέωσε την συνεργασία της με Αμφότερης και την επόμενη σεζόν, οπότε διευθετήθηκε για την ακρίβεια το ζήτημα με την εταιρεία ένδυσης. Θεωρώ πολύ καλύτερη την συγκεκριμένη εταιρεία και πιο μοντέρνα, οπότε αυτή η πινελιά αναφορικά με την εταιρεία ένδυσης. Είμαστε σε αναμονή για την ανακοίνωση του προπονητή, ο οποίος θα είναι ο Σωκράτης ο Φρυδόπουλος με βοηθό του τον Γενναίο Καραχάλιο. Δεν ξέρω τώρα αν θα υπάρχει κάποια άλλη προσθήκη στο team. Θεωρητικά θα υπάρχει, γιατί από το περσινό team υπήρχαν οι γνωστές αποχωρήσεις. Όλοι οι συνεργάτες του Φέστα αποχώρησαν και τώρα φυσικά η ΑΕΛ πρέπει να τρέξει τις εξελίξεις. Το ρεπορτάζ κάνει λόγο πως η ΑΕΛ έχει έρθει σε συμφωνία με κάποιους ποδοσφαιριστές. Ένας εξ αυτών έχει δει το όνομα της δημοσιότητας, ο πολύπειρος στόπερ Ροντρίγκο Εραμούσπε, ο οποίος συνέδεσε το όνομά του περισσότερο στη χώρα μας με τον Μπάζ Γιάννενα. Φόρησε το περιβραχιόνιο, ένας εμβληματικός αρχηγός για την ομάδα της Υπήρου, ο οποίος την σεζόν που μας πέρασε, παρόλο που ήταν στα 35, το έπαιξε με τον Ηρακλή, όπου ο Ηρακλής, να πούμε ότι ανέβηκε στην Super League 1, και φυσικά ο Αργεντινός, ο οποίος βλέπει τον κόσμο από το 1,91 μέτρο, έρχεται να προσθέσει ποιότητα αλλά και εμπειρία, με συνολικά 394 συμμετοχές, 47 τέρματα και 8 assist σε όλες τις διοργανώσεις. Είπαμε ότι έχει συνδεθεί περισσότερο στη χώρα μας με τον Μπάζ Γιάννενα. Στη χώρα μας επίσης έπαιξε με τον Ηρακλή και τον Λεβαδιακό. Και κατά γενική ομολογία έπαιξε στην Ουνιόν Σανταφέ, στη Λανούς, Ατλέτικο Ραφαέλα, Νασιονάλ, Ουρακάν, Ιντεμπεντιέντε Μεντεγίν, ομάδα από την Κολομβία, Ατλέτικο Μπελγκράνο, στην Τίγκρε,
γενικότερα έχει ένα πλούσιο βιογραφικό στα 36 του. Ένας παίκτης ο οποίος μιλάμε για έναν καθαρό αιμο στόπερ με ηγετικά χαρακτηριστικά, ηγετικά χαρακτηριστικά, με δυναμισμό, ξεχυλίζει για το πάθος του που βγάζει αλλά και χωρίς την μπάλα. Φαίνεται πως ο Ραμόσπο είναι ο ένας ο οποίος θα φορέσει την βυσσινή φανέλα. Μένει να φανεί τώρα το ποιοι θα είναι οι επόμενοι. Είχαμε γράψει και εμείς για τον Βαγγέλη Νοικοκυράκη ότι είναι μέσα στους στόχους, αλλά υπάρχουν αρκετοί σύλλογοι που καραδοκούν για την απόκτησή του. Έχουμε κάνει ένα πληρέστερο ρεπορτάζ για την περίπτωση του 24χρονου κριτικού μέσου επιθετικού, του Βαγγέλη Νοικοκυράκη. Από εκεί και έπειτα είχαμε χθες και την απόφαση να μην γίνει αναδιάρθρωση. Η πρόταση του Ηρακλή έπεσε ουσιαστικά στο κενό και κάπως έτσι το εισιτήριο της ανόδου από τις 16 ομάδες της Superbet Super League 2 θα εξασφαλίζουν οι δύο πρώτες και όχι αυτό το οποίο είχε ακουστεί για άνοδο 3 ομάδων, 2 απευθείας και 1 με μπαράς, κάτι το οποίο προκάλεσε και δημιούργησε μεγαλύτερες προσδοκίες και έδινε και περισσότερες ελπίδες. Αλλά τώρα υπάρχουν κάποια σενάρια, δηλαδή ο Πανσεραϊκός και ο Πανιώνιος είναι τα ακλόνητα φαβορί, αλλά πριν γίνει ένα πρωτάθλημα, ακόμα μέχρι και το τοπικό, δεν μπορεί να πεις με σίγουρια το ποιος θα ανέβει. Οπότε η ΑΕΛ θα μπει στη νέα προσπάθεια με έναν ξεκάθαρο στόχο, τον οποίο τον έχει θέσει και ο νέος ιδιοκτήτης, την άνοδο. Ο κόσμος θα στηρίξει, μην το ξεχνάμε, αυτό είναι το μεγαλύτερο όπλο της ΑΕΛ ο κόσμος και θα είναι δίπλα στην ομάδα και θα το πάει μέχρι τέλους. Τα έχουμε ξαναπεί, παιδιά, έχει φανέλα, βαριά, έχει ιστορία και η ΑΕΛ θα είναι στην Superbet Super League 2 την ερχόμενη σεζόν ώστε να πρωταγωνιστήσει και τίποτα άλλο. Οπότε ας περιμένουμε να ξεκινήσει και το πρωτάθλημα για να μπουν και κάποια πράγματα στη θέση τους, γιατί κάποιες ομάδες, δεν ξέρω το λόγο, ναι μεν έχουν κάνει αρκετές κινήσεις, αλλά από τώρα δεν μπορεί να ανέβει κανείς. Δεν υπάρχει wild card για την άνοδο στην στοίχημα Super League, οπότε αυτό με βάση και την παράμετρο με το πρωτάθλημα και το πόσες ομάδες θα ανέβουν. Οι άλλοι πρέπει να είναι εκεί στοχευμένοι και κατάλληλα οργανωμένοι. Την Δευτέρα 20 του μήνα θα ξεκινήσει και η προετοιμασία με ελλείψεις, αλλά αξίζει να πούμε ότι θα πάρουν το χρήσιμα παιδιά από την Ακαδημία. Θεωρώ ότι μέσα στα επόμενα 24 ώρα να έρθουν και άλλες μεταγραφές. Κάτι τέτοιο διαφαίνεται στον ορίζοντα. Παίκτες οι οποίοι θα έχουν έντονη παρουσία στην Super League 2, αλλά και επίσης παίκτες οι οποίοι είχαν πρωταγωνιστικό ρόλο τα παλαιότερα χρόνια στη Super League 1. Τέτοιους παίκτες ψάχνει η ΑΕΛ και κάτι τέτοιο παρατηρείται και στον Εραμούς, ο οποίος φαίνεται ότι θα είναι μία από τις πρώτες μεταγραφές. Αυτά για την ΑΕΛ. Πάμε να κλείσουμε την αναφορά μας και με το ρεπορτάζ του Λεβαδιακού. Χθες ξεκίνησε η πρώτη φάση της προετοιμασίας στην Άουσα και στα 3-5 πηγάδια. Εκεί οι βιωτοί θα συνεχίσουν την προετοιμασία τους πριν και την αναχώρηση για το Μπάνσκο της Βουλγαρίας, όπου εκεί θα διεξαχθεί το βασικό στάδιο της προετοιμασίας. Χθες η δουλειά αλλά και οι ρυθμοί ανέβηκαν από τον Ηλία Χαραλάμπους και τους συνεργάτες του και πάμε να δούμε λίγο πώς εξελίσσονται τα πράγματα στο μεταγραφικό κομμάτι. Ο Λεβαδιακός έχει θέσει σε πλήρη εξέλιξη τον σχεδιασμό για την νέα σεζόν. Οι βιωτοί ανεβάζουν κατακόρυφα τις τροφές, καθώς ο πύχης μετά την περσινή εξαιρετική σεζόν έχει μπει αρκετά ψηλά. Μην πω περισσότερο από την περσινή σεζόν, και η διοίκηση κινείται με ταχύτητους ρυθμούς προκειμένου να ολοκληρώσει μέχρι και την αναχώρηση για την γειτονική Βουλγαρία 2 ακόμη σημαντικές προσθήκες. Ο λόγος για τους 2 Λατινοαμερικάνους, οι οποίοι είναι και από την ίδια χώρα, την Αργεντινή. Ο πρώτος εξ αυτών είναι ο Αγκουστίν Ούρση,
26 ετών, εξτρέμ, βρίσκεται πρώτον πυλών, κάτι το οποίο επιβεβαίωσε και ο έγκριτος Αργεντινός δημοσιογράφος Σέζαρ Λουίς Μέρλο, ο οποίος επιβεβαίωσε ότι ο Ούρση αποχωρεί από την ομάδα της Χιλής Universitat de Concepción για να ενταχθεί στο λεβαδιακό μονοετή δανεισμό και οψιών αγοράς. Στο παρελθόν έχει αγωνιστεί με την φανέλα της Banfield, της Juárez, της Racing αλλά και της Huracán. Και περνάμε και στο Σεντερφόρ. Ο λεβαδιακός το τελευταίο διάστημα ψάχνει έναν επιθετικό ο οποίος θα πάρει φανέλα βασικού ή αντίθετα να προσθέσει έναν έξτρα συναγωνισμό στον Όγνιεν Οζέγκοβιτς. Αυτός είναι ο Έρικ Ραμίρες, 29 ετών αυτός. Κατά το παρελθόν μόνο στην Αργεντινή έπαιζε και δεν ξέρω αυτό κατά πόσο επιτάσσει ένα εύλογο διάστημα για να προσαρμοστεί στα ελληνικά δεδομένα, αλλά η ποιότητά του με βάση τα οποία έχουμε παρατηρήσει είναι δεδομένη. Από το 2024 ανήκει στην Huracán με 70 συμμετοχές, 10 γκολ και 2 assist. Μπορεί να έχει 10 γκολ, αλλά μιλάμε για έναν διαφορετικό σεντερφόρ, ο οποίος είναι πιο ομαδικός, κατεβαίνει σε μέτρα, ανοίγει το παιχνίδι. Δεν είναι αποκλειστικά ο φόρ ο οποίος θα φτάσει στον διψήφιο αριθμό τερμάτων. Είναι τύπου Πεντρόσο, γιατί ο Πεντρόσο είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος ήταν συμβατός σε όλα τα τακτικά πλάνα και ως εξτρέμ και ως σεντερφόρ, που τον είδαμε περισσότερο υπό τις οδηγίες του Νίκου Παπαδόπουλου. Και κάτι τέτοιο παρατηρείται και από την πολυθεσιμότητα, που είναι το μεγάλο του πλεονέκτημα, καθώς μπορεί να προσφέρει λύσεις τόσο ως κλασικός φορ, ως στα άκρα ή ως δεύτερος επιθετικός. Οπότε αυτόν τον ποδοσφαιριστή ο Λεβαδιακός έχει ως εκλεκτό για την κορυφή της επίθεσης, και βλέπουμε και κάποια τακτικά κουτάκια που πληρεί ο Έρικ Ραμίρες. Δεν είναι μόνο το βιογραφικό του αναφορικά με το σκοράρισμα, είναι και η πολυθεσιμότητα η οποία έχει σε τακτικό επίπεδο. Μέχρι στιγμής οι Βιωτοί έχουν έρθει σε συμφωνία με τους Εμμανουηλίδη, Παντέα και Βρακά, και φυσικά το διπλό αργεντίνικο μέτωπο που φαίνεται ότι θα κλείσει θετικά θα θέσει την ανάγκη για να οχυρωθούν 2 ακόμα κενά στην μεσαία γραμμή. Ο αντικαταστάτης ουσιαστικά του Ένις Τσόκαη, αλλά και στην θέση του τερματοφύλακα, καθώς οι συζητήσεις με τον Πολ Μπερναντώνη δεν προχώρησαν σε τελικό επίπεδο. Και κάπως έτσι αυτά είναι και τα τελευταία νέα του Λεβαδιακού. Αυτή ήταν και η αναφορά μας για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like και αν επιθυμείτε και μια εγγραφή στο κανάλι, και καλή σας συνέχεια.